Όχι, είναι τα μαλλιά της. Κοίτα. Χαίρετε άπασετε άπαντες. Θα προσπαθήσω να αναλύσω από ψυχή στον ορθικό ύμνο του μεγίστου αυτού Θεού, ο οποίος βέβαια δεν είναι μόνος, περιλαμβάνει τα πάντα και θα δούμε στο τέλος. Φυσικά το μέγιστο εργαλείο είναι η ελληνική γλώσσα. Δηλαδή, λέξη-λέξη και αυτά που θα πω δεν είναι γραμμένα στο βιβλίο μου. Συνήθως οι πολύ βαθιές αναλύσεις γίνονται σε πολύ κλειστούς κύκλους, αλλά θα κάνω για να τιμήσω αυτόν τον χώρο, αυτή την περιοχή και το μέγιστο Θεό. Αυτό που θα κάνω στην αρχή λοιπόν είναι να πω τον ορφικό ύμνο του Πανός, γιατί αυτό θεωρώ ότι είναι το πρέπον, και στη συνέχεια θα ξεκινήσει η ανάλυση. Πάνα καλέω κρατερών, νόμιο κόσμιο το σύμπαν, ουρανών η δε θάλασσαν, η δε χθόνα παμβασίλιαν και πήρα θάνατον, τάδε γαρμέλη εστίτα πανός, ελθέμα καρσκυρτητά περίδρομε σύνθρονε ώρες, εγωμελές βακχευτά, φιλένθε αντροδίαιτε, αρμονία κόσμιο κρέκον φιλοπαίγμον ημολπίη, φαντασιώνε παρογέ, φόβον έκπαγλευρωτίων, εγωνόμης χαίρον αναπίδακα σιδέτε βούνες, εύσκοπε θηρητήρ, ήχους φίλες σύγχωρε νυμφόρ, παντοφυής γενέτορ πάντων, πολιώνει με δαίμον, κοσμοκράτορ, αυξητάφα εσφόρε κάρπι με πεάν, αντροχαρές βαρύμινης, αληθής ζεύσο κεράστης, σίγαρα πυρέσιον για εισπέδων εστήρικτε, οίκη δακαμά του πόντου το βαθύρον είδωρ, ωκεανός τε πέριξεν είδα σιγέαν ελίσσον, αέριον τε μέρισμα τροφής, ζωή συνέναυσμα, και κορυφής εφύπερθεν ελαφρωτά του πυρός όμα. Βαίνει γαρτάδε θεία πολύκριτα σέσι εφετμές, αλάσσεις δε φύσις πάντων τεσέσι προνοίες, βοσκον ανθρώπων γενεήν καταπύρων ακόσμων, αλαμάκαρ, βακχευτά, φιλένθε, βέν επιλιβές ευιέρης, αγαθήν δόπασον βιώτιο τελευτήν, πανικών εκπέμπων ίστρων επιτέρματα γέης. Γέννητο. Πάνα καλό. Τον Πάνο επικαλούμε. Και γιατί το ρήμα καλό? Γιατί ριζακάλ, ριζασάλ, ριζασέλ δηλώνει το ηλιακό φως. Επομένως με τη χρήση του ρήματος δηλώνω ότι επικαλούμε το Θεό μέσω του ηλιακού φωτός. Αυτός είναι ο σύνδεσμος της ψυχής μου με τον Θεό. Το ηλιακό φως. Των κρατερών, ριζακρά κάρ, η κεφαλή ο νους. Είναι ο πανίσχυρος νους ο Θεός Παν. Νόμιον, νέμο, ρυθμίζω, θέτω τα πάντα σε αρμονία. Επομένως, ο Θεός Παν είναι ο ρυθμιστής νους. Κόσμιο το σύμπαν, είναι το κοσμικό σύμπαν, είναι τα πάντα. Ουρανών, η δε θάλασσαν, η δε χθόνα παμβασίλιαν και πήρα θάνατον. Τι έχουμε εδώ? Τα 5 στοιχεία της φύσεως. Ο ουρανός που συμβολίζει τον αέρα αιθέρα. Η θάλασσα το είδωρ. Η χθόν είναι η γαία και το πύρτο αθάνατον. Τα 5 στοιχεία, τάδε γαρμέλη εστίτα πανός,
Αυτά λοιπόν είναι τα μέλη του Θεού Πανός. Και το μέλος σαφώς και είναι το μέρος, είναι το τμήμα. Ταυτόχρονα όμως το μέλος τι είναι? Η μελωδία, η αρμονία. Επομένως, μέλος, αρμονία, μέρος. Εδώ δηλούται η διάχυση με αρμονία, η αρμονική διάχυση των μερών του Θεού Πανός. Ελθέ μάκαρ σκυρτητά. Επικαλούμεθα τον Θεό Πάνα να έρθει με τη χρήση μιας ευχετικής προστακτικής και όχι μιας προστακτικής που δηλώνει προς τα γη. Ο μακάριος, ο πανευτυχής, αυτός του οποίου ο νους δεν έχει πέρας, είναι απέραντος και είναι σκυρτητής, από το ρήμα σκυρτό ή αλλιώς σκέρο με αλφαγιώτα που σημαίνει αναπηδώ ή αλλιώς πάλομαι, άρα κάνω παλμούς. Και είναι περίδρομος διότι περιελίσσεται. Κάνει κυκλική πορεία, όπως κυκλική είναι η πορεία των πάντων στο σύμπαν. Και όμως μας λέει ο Πλούταρχος, είναι η κυκλική κίνηση των άστρων, η οποία κάνει τον αιθέρα, η ποριζήν λιγυρός, να βγάζει δηλαδή μια γλυκύτατη αρμονία και μελωδία. Άρα έχουμε την κυκλική περιφορά. Και είναι σύγχρονος των ωρών. Οι θεές ώρε, οι θεές της φυσικής τάξεως, της αρμονίας και της δικαιοσύνης, οι οποίες βέβαια εκτός από τις εποχές είναι και αυτές που ορίζουν την κατάλληλη στιγμή για τα πάντα. Ευκάρπους καιρών γενέσεις επάγουσε αμεμφός, λέει ο ορφικός ύμνος των ωρών. Δηλαδή οι γενέσεις οι εύκαρπες, οι γενέσεις που αποδίδουν καλούς καρπούς, που είναι αποτέλεσμα ενός ενάρετου βίου, μιας ενάρετης προσπάθειας, έρχονται την κατάλληλη στιγμή ως ανταμοιβή της ψυχής από τις θεές ώρες. Και ο Θεός είναι εγωμελής, δηλαδή τα μέλη του είναι μέλη τράγου. Και εδώ να δούμε λίγο ότι οι αίγες, σαφώς, είναι τα ζώα, κατσίκες πιο απλά όπως τις γνωρίζουμε, αλλά αίγες είναι και τα κύματα. Και σκεφτείτε λίγο τον παραλληλισμό. Πώς κινούνται οι αίγες? Πώς κινούνται τα κύματα? Δεν γίνεται αυτή η κίνηση. Άρα εδώ τι συμβολίζεται? Ότι τα μέρη του Θεού Πανός διέπονται από την ορμητική κίνηση, η οποία όμως είναι γονιμοποιός. Δεν είναι μία δυσαρμονική, ακριβώς επειδή είναι αρμονική η κίνηση των μερών του Θεού. Και είδαμε πιο πάνω ποια είναι τα μέρη του Θεού. Μην μένουμε μόνο στο κομμάτι ότι έχει τραγόμορφα πόδια. Να μείνουμε στο κομμάτι ότι είναι ο ουρανός, η θάλασσα, η χθόνη, η Παμβασίλεια και το πύρα θάνατον. Και όλα αυτά τα στοιχεία έχουν γονιμοποιό κίνηση. Σαφώς και είναι βαθιευτής, γιατί ταυτίζεται με το Θεό Διόνυσο. Και επειδή διακατέχεται από την βαθική διονυσιακή μανία. Και σαφώς είναι φιλένθεος, αφού είναι Θεός. Άρα διακατέχεται από την ένθιη μανία και τον ενθουσιασμό. Και είναι ανδροδίαιτος, διότι, ναι, διαιτάται στα άντρα, στα σπήλαια, γόνιμοποιές μήτρες. Αρμονία κόσμιο κρέκον φιλοπέχμον ημολπίη. Τι κάνει ο Θεός Παν? Με τη χρήση του αυλού απλώνει την αρμονία του παντού, αλλά με μια διάθεση φιλοπέχμονα. Του αρέσει το παιχνίδι, γιατί ο Θεός έτσι παραμένει πάντα νέος, πάντα ζωντανός. Γιατί μόνο ο ζωντανός άνθρωπος, ανεξαρτήτου ηλικίας, μπορεί να γονιμοποιεί. Φαντασιών επαρογέ. Ο Θεός, ο επαρογός, είναι αυτός ο οποίος επαρήγει, δηλαδή βοηθά. Είναι αυτός ο οποίος βοηθά τις απεικονίσεις του νου. Εδώ λοιπόν έρχεται ο νους του ανθρώπου.
και των νοητικών της ψυχής, που είναι το ανώτερο, το αιθερικό τμήμα της, το οποίο αυτό συλλαμβάνει πράγματα που ο άνθρωπος δεν μπορεί να συλλάβει με τις 5 γήινες αισθήσεις του. Άρα ενεργοποιεί το νου και βοηθάει τον κόσμο, τον άνθρωπο, την ψυχή του ανθρώπου, να δημιουργήσει απεικονίσεις, οι φαντασίες, αυτά που εμφανίζονται στο νου μέσω των συνδέσεων που κάνει. Και φυσικά προκαλεί φόβο, γιατί η αλήθεια και το αληθινό φως προκαλεί φόβο στους ανθρώπους. «Εγωνόμης χαίρον αναπίδακας ιδέτε βούνες», ναι, χαίρεται στις πηγές, μαζί με τους γιδοβοσκούς και τους βοηδοσκοπούς. Ισχυρές γονιμικές δυνάμεις, αυτές που συμβολίζουν τα ζώα, και οι αίγες και οι βόες. Και είναι εύσκοπος. Σκοπέος σκοπός σημαίνει παρατηρώ. Το ευ είναι το επίρρημα που δηλώνει την αγαθότητα, την ορθότητα. Άρα παρατηρεί τα πάντα με ορθό τρόπο. Με το ευ, διότι είναι θείον, είναι Θεός και είναι παντεπόπτης οφθαλμός. Και μπορεί και οράται τα πάντα, ορά τα πάντα. Θηρητήρ, ο θηρητήρ του θηρητήρος, από το ρήμα θηρά ο θηρό είναι ο κυνηγός. Ναι, σε επίπεδο γήινο είναι κυνηγός. Σε επίπεδο ανώτερο, ο Θεός Παν τι θηρά τις αγνές ψυχές. Επομένως, είναι εύσκοπος, παρατηρεί τα πάντα με ορθό τρόπο και μπορεί και εντοπίζει τις αγνές ψυχές. Είναι φίλος της ηχούς. Η ηχό, ο συμπαντικός ρυθμός, ο συμπαντικός ήχος, ο οποίος τι κάνει? Ηχεί μέσα στην ψυχή και της μεταφέρει την αρμονία του σύμπαντος. Άρα βλέπουμε τους ρόλους του Θεού αυτή τη στιγμή. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αφήσουμε το νου μας ελεύθερο, να μπορέσει να κάνει τους συνειρμούς και να καταλάβει πώς λειτουργεί ο Θεός Παν. Είναι φίλος της ηχούς, φυσικά, της αρμονίας του σύμπαντος και επιδιώκει να συντονίσει την ψυχή με αυτή την αρμονία. Και είναι ο σύγχωρος των νυμφών, δηλαδή χορεύει μαζί με τις νύμφες. Και τι σημαίνει νύμφη? Από το ρήμα ίο, διότι αυτό το νη στη δωρική διάλεκτο παίρνει τη θέση της δασίας, όπως το δίδαμε και το σίγμα στην αρχή των λέξεων. Η νύμφη είναι το íον φως, είναι το ρέον φως, που φωτίζει και γονιμοποιεί κάθε στοιχείο της ψυχής. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε τη ροή, έχουμε το υγρό στοιχείο, έχουμε τον εθέρα που γονιμοποιεί τα πάντα. Είναι παντοφυής, το ρήμα φύο με ύψιλον σημαίνει γεννό, δημιουργό, εξού και η φύσης, άρα γεννάει τα πάντα και είναι γενέτορ των πάντων. Δηλαδή πραγματικά δημιουργεί τα πάντα. Και είναι πολυώνυμος δαίμον. Έχει πολλά ονόματα, δηλαδή έχει πολλές ιδιότητες και αυτές τις ιδιότητες ο μέγιστος θεολόγος μας, Ορφεύς, μας έχει παραδώσει με τους ορφικούς ύμνους. Είναι κοσμοκράτορ, είναι κυρίαρχος όλου του κόσμου, αυξητής, συμβάλλει στην αύξηση των πάντων, φαεσφόρος, φάος, συν το ρήμα φέρο, φέρει το φως, και είναι κάρπιμος πεάν, καρποφόρος πεάν, με πι κεφαλαίο και αλφαγιώτα, είναι μέγιστος θεραπευτής του νου και των ψυχών, γιατί ο πεάν είναι ο ιατρός των θεών και ταυτίζεται με τον Απόλλωνα και με τον Θεό Πάνα, άρα είναι ιητήρ των ψυχών, και όταν οι ψυχές ιώνται, τότε μπορούν και καρποφορούν. Αντροχαρές χαίρεται μέσα στα σπήλαια, είναι βαρύμηνης, έχει βαρύ μένος, έχει πάρα πολύ δυνατή ψυχή. Το μένος δεν είναι η μήνης μένος, δεν είναι μόνο ο θυμός, με την έννοια αυτή είναι το πολύ ισχυρό ή η πολύ ισχυρή δύναμη που έχει η ψυχή του.
και είναι αληθής Ζεύς, ο κεράστης, δηλαδή είναι ο αληθινός κερασφόρος Ζεύς. Και αν μείνουμε στη λέξη κεραστής, με πρώτη ετυμολόγηση από το ρήμα κεράνιμη που σημαίνει αναμειγνύο, και θα το συνδέσω με κάτι που θα πω αργότερα, αναμειγνύει τα πάντα, γιατί τα πάντα στο σύμπαν είναι ανάμειξη των 5 στοιχείων και οποιασδήποτε ενέργειας ουσίας υπάρχει. Τα πάντα στο σώμα μας είναι ανάμειξη. Τα πάντα στη φύση που είναι η θεά φύσης είναι ανάμειξη. Αλλά αυτή η ανάμειξη είναι αρμονική. Συνεχώς χρησιμοποιούμε τον όρο αρμονία. Η αρμονία όμως έχει απόλυτη σχέση με τον έρωτα. Είναι θείος έρος. Και αν δεν υπάρχει θείος έρος, δεν μπορεί να υπάρχει αρμονία. Και από την άλλη βέβαια, η λέξη κεραστής με τη ρίζα κερ που γίνεται σελ φυσικά με την εναλλαγή κάπα σίγμα που είναι το ηλιακόν φως, και το δεύτερο συνθετικό είναι το ρήμα ίστιμη που σημαίνει τοποθετώ σταθερά. Ο κεράστης ποιος είναι? Αυτός ο οποίος θεμελιώνει το θείον πυρ. Που το θεμελιώνει? Παντού, αλλά και μέσα στον άνθρωπο που είναι μέρος της φύσεως. Και είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να νοεί. Σίγαρα πυρέσιον για εισπέδων εστήρικτε. Σε σένα έχει στηρικτεί το απέραντο πεδίο της γέας. Ποιας γέας? Αυτή στην οποία εμείς ζούμε και βιώνουμε τον συγκεκριμένο βίο ο καθένας από εμάς? Όχι. Κατ' επέκταση, κατά αντανάκλαση ισχύει και σε εμάς εδώ, αλλά αναφέρεται στην ουράνια γέα. Γιατί όπως μας λέει και ο Πλάτων στον Φέδωνα, γιατί εκεί κάνει την περιγραφή, στην περιγραφή της ουράνιας γης στους μαθητές του λίγες ώρες πριν πιει το κόνιο μέσα στο δεσμοτήριο, και περιγράφει ακριβώς πως είναι η ουράνια γέα σε αντιδιαστολή με την γέα την εδώ, που έχει πάρα πολλά στοιχεία της θεϊκής γης, αλλά έχει και πάρα πολλά αντίθετα. Ότι για μας εδώ είναι η θάλασσα, λέει ο Σωκράτης, ο μέγιστος διδασκαλός μας, εκεί είναι ο αέρας, και ό,τι είναι για μας ο αέρας, για εκείνη τη γέα είναι ο αιθήρ. Άρα λοιπόν το απειρέσιον για εισπέδων είναι το απέραντο πεδίο της γης, αλλά ποιας γης? Της ουρανίας γης. Οίκη δακαμά του πόντου το βαθύρον είδωρ, και υπακούει στον Θεό το βαθύρο ρεύμα του ακαταπώνητου πόντου. Και ο ωκεανός, ο οποίος πέριξεν είδαση γέαν ελίσσον, ο ωκεανός ο οποίος περιελύσει τη γη μέσα στα ύδατα. Δηλαδή, ο ωκείς νους, ο ωκεανός, ο ταχύτατος νους, γιατί η ταχύτητα είναι το παν στο σύμπαν, αλλά η ταχύτητα πάντοτε η αρμονική ερωή, περιελύσει τη γη στο αιθερικό πεδίο. Και ο ωκεανός λοιπόν υπακούει στον Θεό Πάνα. Και είναι το αέριον μέρισμα της τροφής. Είναι δηλαδή ο αιθήρ ο οποίος τρέφει τις ψυχές. Και ζωή συν έναυσμα. Το έναυσμα από την πρόθεση εν που σημαίνει εντός, μέσα, και το ρήμα άβο που σημαίνει ανάβω. Παρέχω πυρ. Άρα ο Θεός τι κάνει? Προκαλεί την εμπήρωση, την ενεργοποίηση του πυρός εντός μας και ενεργοποιεί αυτό που λέμε το θεϊκό κομμάτι της ψυχής. Γιατί αυτό που έχουμε ξεχάσει σαν Έλληνες είναι ότι μέσα μας έχουμε ένα θεϊκό κομμάτι, το οποίο το έχουμε παραμελήσει και το οποίο θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε ο καθένας με το δικό του τρόπο. Άρα λοιπόν είναι το πυρ της ζωής, ζωήσιν για όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Και κορυφή σε φύ υπερθέν, και πάνω από την κορυφή
είναι ελαφρωτά του πυρός όμα. Είναι ο οφθαλμός του ελαφρωτά του πυρός. Δηλαδή του πυρός, όχι όπως το αντιλαμβανόμαστε εμείς με τους γήινους οφθαλμούς, αν είναι η ανώτερη ουσία του θείου πυρός που υπάρχει. Βαίνει γαρτά δε θεία πολύκριτα σέσι εφετμές, και φυσικά βαίνω προχωρώ. Τα πάντα, προσέξτε, θεία πολύκριτα, τα θεϊκά, τα οποία ερμηνεύονται με πολλούς τρόπους, πολύκριτα, τα κρίνουμε, τα ερμηνεύουμε με πολλούς τρόπους. Άρα όλα τα θεϊκά που ερμηνεύονται με πολλούς τρόπους πορεύονται βάσει των θεϊκών εντολών του Θεού Πανός, τες σέσι εφετμές. Πορεύονται με βάση τις δικές σου θεϊκές εντολές. Είναι πολύ ισχυρός ο στίχος, είναι πολύ δυνατό το νόημα. Όλα τα θεϊκά πορεύονται βάσει των θεϊκών εντολών του Πανός. Αλλάσεις δε φύσεις πάντων τες έσι προνοίες. Εύκολο κατανοητό. Αλλάσεις φύσεις πάντων. Αλλάζεις τις φύσεις των πάντων. Τες σέσι προνοίες. Είναι απλά τα αρχαία ελληνικά. Τα μιλάμε καθημερινά. Με βάση τη δική σου πρόνοια. Προνοώ. Νοώ εκ των προτέρων. Δηλαδή, ο δικός σου νους κινείται πριν απ' όλα. Ο νους του Θεού Πανός κινείται πριν από όλα. Γι' αυτό και δύναται να προνοεί. Βόσκον ανθρώπων γενεήν καταπύρωνα κόσμων. Το ρήμα βόσκο σημαίνει τρέφω. Είναι τυχαίο που προέρχεται από το ουσιαστικό βούς. Ο βούς είναι πανίσχυρη γονιμοποιός δύναμη. Θα μπορούσε να λέει τρέφεις. Γιατί λέει τρέφον, γιατί λέει βόσκον? Γιατί κάθε λέξη έχει επιλεχθεί για να περάσει ακριβώς την ουσία αυτού που πρέπει να περάσει. Ώστε η ψυχή που μπορεί θα κατανοήσει. Άρα έχουμε την γονιμοποιώ δύναμη του Ταύρου που είναι η πιο ισχυρή ψυχική τροφή. Και φυσικά τρέφει την ανθρώπινη γενιά στον απέραντο κόσμο. Έχει ο άνθρωπος αυτή τη δυνατότητα. Δηλαδή μπορεί να δέχεται τροφή στα πλαίσια του απέραντου κόσμου. Άρα, μήπως η ιδέα που έχουμε ότι πρέπει να ζούμε εδώ στον υλικό κόσμο είναι τόσο ευτελής και τόσο μηδαμινή, αφού μπορούμε να δεχόμαστε τροφή ώστε να ταξιδεύουμε στον απέραντο κόσμο. Αυτή είναι η δύναμη του ανθρωπίνου νόους και της ανθρώπινης ψυχής. Γιατί ο άνθρωπος, όπως μας λέει και όπως τον αποκαλώ εγώ, ο μέγιστος διδάσκαλός μας ο Σωκράτης, και τα έχει καταγράψει ο Πλάτων. Ο άνθρωπος είναι αυτός που αναθρεί αόποπε. Αυτός δηλαδή που νοεί ξανά αυτά τα οποία όποπε. Και το όποπα είναι παρακείμενος. Και ο παρακείμενος, να εδώ πως έρχεται η γραμματική, να μας ανοίξει το νου. Ο παρακείμενος είναι ένας χρόνος ο οποίος τι δηλώνει? Κάτι το οποίο συνετελέστη στο παρελθόν. Αλλά τα αποτελέσματα αυτής της ενέργειας εξακολουθούν να υφίσταται στο παρόν. Άρα, αυτά τα οποία όποπα έχω δει στο παρελθόν εξακολουθούν να με επηρεάζουν και στο παρόν. Και τι σημαίνει αυτό που λέει ο Σωκράτης? Αναθρεί αόποπε. Ότι η ανθρώπινη ψυχή έχει βιώσει. Γνωρίζει, έχει μνήμες, το ξέρετε πολύ καλά αυτό. Άρα μπορεί να τις ανακαλεί. Και συνεχίζει στους 3 τελευταίους στίχους. Εδώ γίνεται επίκληση στο Θεό να παρευρεθεί στις ιερές τα λειτουργίες και να φέρει ενάρετο τέλος στον βίο, στέλνοντας τον πανικό, τον ίστρο του πανικού στα τέρματα της γης.
και ξέρουμε τι σημαίνει η λέξη πανικός. Είναι ο πολύ δυνατός τρόμος, ο οποίος σου λύνει τα πόδια. Αλλά για να δούμε λίγο με τη βοήθεια της ελληνικής γλώσσας. Το πρώτο συνθετικό είναι οι λέξεις παν, φαν, εναλλαγή των χιλικών. Το φως, φανερώνω, φως. Το δεύτερο συνθετικό, το ρήμα οίκο με γιώτα. Τι σημαίνει λοιπόν πανικός? Κοίτα, έχουμε ένα ρήμα κίνησης, το ρήμα οίκο. Άρα είναι η έλευση και η μετάδοση της πανίσχυρης δυνάμεως του Θείου Φωτός. Η ελληνική γλώσσα είναι γλώσσα που έχει ατελείωτη δυναμική, κρύβει πάρα πολλά νοήματα. Για μένα είναι κβαντική γλώσσα, λειτουργεί σε πολλαπλά επίπεδα. Είναι η διάχυση της θείας εμπειρού ουσίας. Αυτός είναι ο πανικός. Η διάχυση της θείας εμπειρού ουσίας στον άνθρωπο για την ενεργοποίηση της ψυχής του. Το πύρο όμως μπορεί και να κάψει. Ποιες? Τις ψυχές της ασεβής. Θέλω να πω 2-3 πράγματα και να συνδέσω τον Θεό Πάνα με τους θεούς με τους οποίους συνδέεται. Θα κάνω κάποιες συνδέσεις, δεν θα τις κάνω όλες. Ο Πάνας λοιπόν είναι θεός ηλιακού χαρακτήρα. Είναι ηλιακή θεότης και φαίνεται αυτό από το όνομά του. Ο Παν, που ξέρουμε ότι το Παν είναι το όλον, το οποίο μερίζεται τα μέρη του Πανός, διαχέεται, διασπείρεται, αλλά είναι και Φαν. Έχουμε τα χιλικά πι, β, φι, όσοι κάνετε αρχαία ελληνικά και είστε εδώ αρκετοί μαθητές μου το γνωρίζετε, άρα είναι του Φανός, το ρήμα φαίνω που σημαίνει φέρνω στο φως, και πάμε στο τρίτο χιλικό, το β, είναι του Βανός, Πανός, Φανός, Βανός ή αλλιώς Βαλός, η ρίζα που δηλώνει το ηλιακό φως. Βαλιός στα αρχαία ελληνικά είναι ο φωτεινός, Βαλιός, αέλιος, ήλιος. Έτσι μέσα από το όνομά του αποδεικνύεται τι? Ο ηλιακός του χαρακτήρας. Είναι μέγιστη ηλιακή θεότης. Ξέρουμε ότι τα κέρατα συμβολίζουν τη γέννηση, την αναπαραγωγική και δημιουργική κίνηση και δύναμη και γενικά τον ιστό όλης της εκδηλούμενης ζωής. Αν φανταστούμε τον Θεό στην υπόσταση την πιο συνηθισμένη, με τα πόδια του τράγου και από τη μέση και πάνω με σώμα ανθρώπου, ναι, έχουμε από τη μέση και κάτω σώμα ζώου, άρα έχουμε τις ψυχικές αδυναμίες, τα ένστικτα, αλλά και τη δύναμη της φύσεως η οποία γονιμοποιεί, και από τη μέση και πάνω έχουμε ανθρώπινη μορφή που δηλώνει τη δυνατότητα του ανθρώπου να καταστεί νοήμων, και όχι μόνο νοήμων στο βαθμό που πρέπει και μπορεί να καταστεί μέσω της φιλοσοφίας, αλλά φυσικά και να αποκτήσει την αυτογνωσία, που σημαίνει πάρα πολλά. Και φυσικά στο Θεό Πάνα αποδίδεται η αφετηρία της μαντικής, και στη Λυκόσουρα υπήρχε μαντίο στο οποίο χρησιμοδοτούσε η ιέρια Ερατών. Και ο Θεός Πάνας υφαίνει την αρμονία του κόσμου. Υφαίνω. Απλά θα πω τι σημαίνει κατά τη δική μου ετυμολογία, χωρίς να κάνω την ετυμολόγηση. Θέτω υπό το Θείο Λόγο. Το υφαίνω. Θέτω υπό τον Θείο Λόγο. Υπό το Θείο Φως. Αυτό σημαίνει υφαίνω. Τα πάντα. Και έχει σχέση με τη μουσική, έχει σχέση με την όρχηση, που είναι η κυκλική κίνηση των πάντων. Άρα φέρνει τη μουσική και την όρχηση εδώ, για να μπορέσει να συνδέσει αυτή τη γαία με την ουρανία γαία και με ό,τι υπάρχει στο σύμπαν, που είπαμε ότι όλα κινούνται κυκλικά, εξ έρωτος και αρμονίας, και ο αυλός του είναι μέσω ψυχοσωματικής θεραπείας, που συνδέει πάλι με την κοσμική αρμονία που μας την έχει αναλύσει ο Πυθαγόρας.
Τα τσακάλια. Ακούτε? Συνεχίστε. Και ο Θεός Παν, μας το λέει και ορφικός, είναι ο μεγάλος κερασφόρος Ζεύς. Αλλά ο Θεός Παν τι είναι επίσης? Είναι ο Φάνης Έρος δημιουργός. Είναι ο πρωτόγονος, ο Πρίπος, ο Ηρικεπαίος, ο Αντάβγης, ο πρωτόγονος με όλες αυτές τις ιδιότητες. Γιατί κατά τον Ορφέα ο Ζεύς τι έκανε? Κατάπιε τον Φάνητα έρωτα δημιουργό, έτσι ο Ζεύς κατέστη μεστός της αληθούς γνώσεως, την οποία μετά μετουσίωσε σε δημιουργία. Δηλαδή την έβαλε σε τάξη ο Θεός Ζεύς. Άρα έχουμε ταύτιση τριών θεοτήτων. Του Πανός, τον οποίον οι Έλληνες τον Θεό Πάνα τον ονόμαζαν και Φανίτη. Οι Έλληνες τον Θεό Πάνα τον ονόμαζαν και Φανίτη. Και κάτω από την Ακρόπολη υπάρχει το σπήλαιο του Θεού Πανός και εκεί και άσβηστο πυρ και ονομαζόταν Παν Φανίτης. Αλλά βλέπουμε την σύνδεση του Διός, το λέει και ο ύμνος, Πανός, Φανός όπως είπαμε στην ετυμολόγηση, άρα Φάνητος, με το Διόνυσο βέβαια, διότι είναι μέγιστος βακιευτής, και επειδή πρώτος δε εις φάον ήλθε, Διόνυσος απεκλήθη. Αυτός που ήρθε πρώτος στο φως, απεκλήθη Διόνυσος. Ο Παν είναι το Παν, είναι το πρώτο, είναι ο πρωτόγονος, είναι ο Φάρης έρωτας δημιουργός, είναι ο Θεός Διόνυσος. Και φυσικά είναι και ο Θεός Απόλλων. Ένθεν επωνυμήν σευρωτή κλίζουσιν άνακτα, πάνα Θεόν δικαίρωτα, λέει ο ορφικός του Θεού Απόλλωνος. Ταυτίζεται με τον ύφεστο, γιατί και αυτός ο Θεός, στον οποίο οι άνθρωποι δεν δίνουν και πολύ μεγάλη σημασία, είναι πολύ ισχυρός Θεός, τον έχουμε μέσα μας. Είναι το εσωτερικό πύρ μας. Ο Θεός ύφεστος ενεργοποιεί το εσωτερικό πύρ μας, μαζί με τη Θεά Εστία. Η Θεά Αφροδίτη, Θεά της συμπαντικής αρμονίας, της γονιμότητας, του έρωτος, σε υγιεινο και σε ψυχικό επίπεδο. Και φυσικά με τη Θεά Αθηνά, το θείο νου, καθώς ο Παν είναι κοσμικός νους και ο Παν είναι Ζεύς και η Θεά Αθηνά γεννήθη εκ της κεφαλής του Διός. Και θα κλείσω λέγοντας το εξής. Αν μπορούμε να κάνουμε αυτούς τους συσχετισμούς και να βλέπουμε ότι οι θεοί είναι ένα σύνολο, είναι ένα παν με πολλές ιδιότητες, ένα αρμονικό σύνολο το οποίο διαχέεται. Έχουμε λοιπόν την ένωση των θεών και αυτή η ένωση πώς ονομάζεται? Γάμος. Την ένωση λοιπόν και τη συμπλοκή των δυνάμεων, η όθαση γάμων οι θεολόγοι προσαγορεύει. Μας το λέει ο μέγιστος νεοπλατωνικός φιλόσοφος Πρόκλος στα σχόλιά του εις των τίμεων του Πλάτωνος. Δηλαδή, την ένωση και την συμπλοκή των δυνάμεων οι θεολόγοι συνηθίζουν να την ονομάζουν γάμο. Και ο ιερός γάμος τι κάνει? Γονιμοποιεί την ψυχή και την καθιστά θάνατη. Έρωστε.